τρία πανέμορφα χωριά, Δίβρη, Αστράς και Ορεινή. Χωριά σκαρφαλωμένα πάνω στα καταπράσινα λάμπια όρη και τον Αστρά, σε υψόμετρο από 800 έως 1000 μέτρα. Ο ελαττόφυτος ερήμανθος Ιολονός εκτείνεται σαν οροσειρά στα όρια Αχαΐας και Ηλίας. Εδώ ο Ηρακλής κυνήγησε τον ερημάνθιο Κάπρο και ο τραγοπόδαρος θεός Πάνας τριγυρνούσε με τη συνοδεία του. Ένας από τους μικρότερους δήμους της χώρας, που αποτελεί έναν ιδανικό προορισμό για ταξιδιώτες που αναζητούν αυθεντικές συγκινήσεις. Η Δίβρη, η σύγχρονη Λαμπία, ήταν και παραμένει το κεφαλοχώρι της ορεινής Ηλίας, η πρωτεύουσα, η αρχόντισσα του Ολονού με τους 7 μαχαλάδες, χτισμένους στους πρόποδες του λάμπιου όρους. Η Δίβρη Λαμπία αφήνει άναυδο τον επισκέπτη μόλις την πρωτοαντικρίζει. Παντού αποτυπώματα της ακμής που γνώρισε αυτός ο τόπος. Αρχοντικά σπίτια, σχολεία, εκκλησίες, γεφύρια δίνουν το στίγμα μιας κομμόπολης που από τον 19ο αιώνα είχε υπηρεσίες, δρόμους, εμπόριο που θα ζήλευαν ακόμη και αστικά κέντρα. Το 1835, λίγο μετά την απελευθέρωση, έγινε πρωτεύουσα του Δήμου Λαμπίας με τα 14 χωριά του. Η Δίβρη γέννησε ανθρώπους των γραμμάτων, των τεχνών και του εμπορίου που πρωταγωνίστησαν στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Από εδώ κατάγεται ο Πρωθυπουργός Στέφανος Στεφανόπουλος, αλλά και δεκάδες άλλοι πολιτικοί όπως ο Βάσος Στεφανόπουλος, ο Αντώνης Πετραλιάς, ο Αλέκος Παναγούλης. Είναι το μοναδικό χωριό της Ελλάδας που έχει εκπρόσωπό του στη Βουλή ανελιπώς από τη γέννηση του ελληνικού κράτους έως σήμερα. Τα αρχοντικά 2 μεγάλων πολιτικών οικογενειών, των Πετραλιάδων στη Λαγκάδα και των Στεφανοπουλαίων στους Καριανάδες, στέκουν και σήμερα, φρουροί μιας πλούσιας πολιτικής παρακαταθήκης, αλλά και μοναδικά δείγματα της τοπικής αρχιτεκτονικής. Με βασικό στοιχείο την πέτρα, δουλευμένη με τέχνη και μεράκι, πελεκητές πέτρες, περίτεχνες γωνίες, σκαλισμένες παραστάδες στις εισόδους και παράθυρα. Γι' αυτό η Δίβρη έχει χαρακτηριστεί και επίσημα ως ενδιαφέρον οικισμός, ένας από τους λίγους του νομού Ηλίας. Οικισμός με γραφικά σπίτια, πέτρινα κομψοτεχνήματα όπως καμπαναριά, παλαιά γεφύρια και περίτεχνες βρύσες με ωραίους σκαντάλους για τα ολοκάθαρα νερά που αναβλύζουν από 100 πηγές. Η Δίβρη με τα πολλά κρύα νερά, έτσι είναι γνωστή στο Πανελλήνιο. Ονομαστές οι βρύσες του Μοριού, του Γαβροβίκου, του Κόκκινου και η βρύση της Κοπέλας που αναφέρει ο Γάλλος περιηγητής Πουκεβίλ που ξαπόστασε εδώ το 1815. Στο κέντρο του χωριού κυριαρχούν 2 επιβλητικά διατηρητέα σχολικά κτίρια. Το Δημοτικό, κτισμένο το 1905 από δωρεά Ανδρέα Συγκρού, στη θέση άλλου που κάηκε. Και το Γυμνάσιο, το πρώην Παρθεναγωγείο του 1907, επίσης δωρεά Συγκρού.
Αλλά από το 1828 ακόμα στη Δίβρη λειτουργήσε το πρώτο σχολείο της Ηλίας και λίγο πριν το γύρισμα του αιώνα το υποδιδασκαλείο που έβγαζε τους δασκάλους της εποχής. Διάσπαρτες στους αγρούς και στα βουνά της Δίβρης Λαμπίας οι πολλές εκκλησιές, ξοκλήσια και προσκυνητάρια. Πάνω από 100 έχουν χτίσει οι πιστοί Διβριώτες. Οι κεντρικές του κάθε μαχαλά είναι ιδιαίτερα περίτεχνες και μεγαλοπρεπείς. Ο Άγιος Δημήτριος στους Καριανάδες, οι Άγιοι Ανάργυροι στους Κρουστάδες, ο Άγιος Κωνσταντίνος, η Αγία Σωτήρο και η Αγία Μαρίνα στον Πέρα Μαχαλά. Το σημαντικότερο ιστορικό μνημείο της Δίβρης είναι ο Βυζαντινός ναός της Αγίας Τριάδας στους Κρουστάδες. Από την τεχνοτροπία και την εξαιρετική ποιότητα των αγιογραφιών, οι ειδικοί εκτιμούν ότι χτίστηκε περί τα τέλη του 12ου, αρχές 13ου αιώνα. Απόδειξη ότι η Δίβρη ήταν μια οργανωμένη και θαλερή κοινότητα, τουλάχιστον μια χιλιετία πριν τις μέρες μας. Στην Μεγάλη Δίβρη Μορέως αναφέρεται χειρόγραφο σημείωμα του 1533 της Βιβλιοθήκης του Πατριαρχείου Ιεροσολύμων. Από την εκκλησία της Αγίας Τριάδας ο επισκέπτης ανηφορίζει προς τον αρχοντομαχαλά των Κρουστάδων και από εκεί καταλήγει στο περίφημο Λοζίσο. Μέσα στο δάσος με τα γάβρα ένα απρόσμενο ξέφωτο προσφέρει πανοραμική θέα. Μια άλλη όμορφη διαδρομή μπορεί να περπατήσει κανείς κατηφορίζοντας από την αγορά στη Λαγκάδα και από τα πετραλαίικα να φτάσει στο Διβριώτικο ποτάμι. Αυτός είναι ο μόνος σωζόμενος μπαρουτόμυλος του Κουτσόπουλου. Στην Επανάσταση του 1821, οι μήλοι της περιοχής μετατράπηκαν από τους ιδιοκτήτες τους σε μπαρουτόμυλους. Μετά τη Δημητσάνα, η Δίβρη ήταν το δεύτερο κέντρο προμήθειας μπαρούτης για τους οπλαρχηγούς όπως ο Θεόδωρος και ο γενναίος Κολοκοτρώνης. Στη Δίβρη, σύμφωνα με την παράδοση, Τούρκου ποδάρι δεν πάτησε. Λίγο το δύσβατο της περιοχής, λίγο το γεγονός ότι ήταν ορμητήριο ντόπιων οπλαρχηγών και καταφύγιο ανυπόταχτων κλεφτών. Πιο φιλόδοξο